περπατάς σε ένα μονοπάτι, σε ένα κρυμμένο μονοπάτι μες στο δάσος, πυκνό, πολύ πυκνό, από έλατα, πεύκα και βάτα. Η γη είναι βρεγμένη και στα φύλλα ανθίζει μούχλα από την υγρασία και περπατάς στο ίδιο μονοπάτι. Μια άσπρη πέτα λευκή φωτίζει μπροστά σου και αντανακλά φως, πολύ φως. Σηκώνεις την πέτρα από τη γη και ο δρόμος σκίζεται. Κοιτάς πίσω και δεν θυμίζει τίποτα το μονοπάτι σου. Μέρος δεύτερο. Έχεις πλήρη πρόσβαση στο εγώ. Τι βλέπεις? Κάθε πνοή φουσκώνει με μνήμες στο δέρμα σου. Τα μάτια σου πάλονται στο φως του σύμπαντός σου. Βρίσκεσαι στον πυρήνα της δημιουργίας σου και προσπαθείς να κρυφτείς από αυτό που εσύ έφτιαξες. Τι και αν έχουμε λάθος. Σηκώνεις την πέτρα και με γράμματα λευκά αναγράφει. Χωρίς να ξέρω, δεν ξέρω, μην ξέροντας. Μέρος τρίτο. Ρίξεις το κατεστημένο.